Καλησπέρα. Συγχαρητήρια στον Προμηθέα για την νίκη του. Είναι ένα αποτέλεσμα που σίγουρα μας αφήνει πολύ μεγάλη πίκρα, γιατί κάναμε πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια σε ένα παιχνίδι το οποίο έχει πολλές διακυμάνσεις και πολλές εναλλαγές στο σκορ. Δυστυχώς το παιχνίδι ήρθε 2 φορές στα χέρια μας και δεν εκμεταλλευτήκαμε την ευκαιρία. Θεωρώ πάρα πολύ καθοριστική φάση στο 85-82 που έχουμε περάσει 3 πόντους μπροστά, παρασυρώμενοι από την ατμόσφαιρα του γηπέδου, πανηγυρίζουμε και τρώμε ένα τρίποντο στον ευθυνδιασμό από τον Λούτζι. Είχαμε την τελευταία επίθεση στα χέρια μας, κάναμε ένα λάθος πολύ ανόητο, πολύ εύκολο, χωρίς λόγο, χωρίς πίεση. Και πήγε το μας στην παράταση. Στην παράταση δεν διαχειριστήκαμε το προβάδισμα των 5 πόντων. Και νομίζω ότι εκεί η κλάση ενός παίχτη που πήρε 2 μαρκαρισμένα σουτ πολύ μακρινά και 2 προσωπικές ενέργειες καθόρισε την εξέλιξη του παιχνιδιού.